δηλαδή από δημοψήφισμα, επιλέγονται από τους δύο προπονητές. Εδώ ο Τζόε Μπάρι Κάρολ, ένας γνώρισμός μας από την Ευρώπη, έχει παίξει στην Ιταλική Σίμαχ του Μιλάνου, με την οποία κέρδισε το κύπελο Κόρατς το 1984. Τον βλέπουμε εδώ με τη φανέλα των Golden State Warriors και η είδηση από αμερικάνικη εφημερίδα ότι επιστρέφει στην πατρίδα του. Εδώ ο Τζόε Μπάρι Κάρολ με τη φανέλα της Σίμαχ όταν είχε προπονητή του Νταν Πίτερσον. And this year he's rewarding them with an all-star effort. Okay, here is the scenario. You're a little kid with a talent in basketball. You become a star in college. Then you're a star in the NBA, and suddenly the phone rings. Out of 276 players, you're an all-star. What's it like? Watch and listen. Like a fantasy, you know. Ο Magic Johnson, μια από τις μεγάλες φυσιογνωμίες αυτού του παιχνιδιού, ο Magic Johnson που γεννήθηκε στις 14 Ιουλίου του 1959, έχει ύψος 2'6". Ο Ρολάντο Μπλάκμαν που προέρχεται από τον Παναμά, εδώ ο καινούριος βασιλιάς της Φιλαδέλφειας μετά την αποχώρηση του Julius Erving, ο Charles Barkley, ο Mark Aguirre, ένας από τους χρήσιμους παίκτες του NBA, γνωστός από τις αφίσες άλλωστε που κυκλοφορούν. Ο Aguirre που παίζει στον Dallas, ο Michael Jordan, ίσως ο θεαματικότερος παίκτης του NBA αυτή τη στιγμή, και βέβαια ο Julius Erving στο αποχαιρετιστήριο παιχνίδι του. Ο Isaiah Thomas, 2 φορές καλύτερος παίκτης στο All-Star Game, μαθητής του Bobby Knight από την Ινδιάνα. Το γελαστό παιδί, πάντα με το χαμόγελο στο πρόσωπο. Και το Kingdom του Σιάτλ, όπου κόπηκαν 34.275 εισιτήρια εκείνη την ημέρα στο 37ο All-Star Game. Καρίμ Αμπτούλ Τζαμπάρ παίζει για 16η φορά στο All-Star Game. Γεννημένος στις 16 Απριλίου του 1947, έχει ύψος 2'18", ο γερόλικος του αμερικάνικου μπάσκετ. Εδώ ο Τζόε Μπάρι Κάρολ των Golden State Warriors, γεννήθηκε στις 24 Ιουλίου του 1958, έχει ύψος 2'16", πέρασε από τη Σίμαχ, θεωρείται ένας παίκτης κατεξοχήν επαγγελματίας, έτσι τον θυμούνται και οι Ιταλοί. Walter Davis, γεννήθηκε στις 9 Σεπτεμβρίου του 1954, γκάρ 1'98" από τους Phoenix Suns. Eric Sleepy Floyd, το παρατσούκλι που τον συνοδεύει από τη θητεία του στο πανεπιστήμιο, των Golden State Warriors, συμπαίκτης του Joe Barry Carroll, γκάρ 1'91". Alex English με το νούμερο 2, γεννήθηκε στις 5 Ιανουαρίου του 1954, παίζει στους Denver Nuggets, ένας κανονιέρης του NBA. Ρολάντο Μπλάκμαν, γεννήθηκε στις 22 Ιουλίου του 1962, γκάρ 1'93" από τους San Antonio Spurs. Προέρχεται από τον Παναμά. Mark Aguirre, γεννήθηκε στις 10 Δεκεμβρίου του 1959, forward, ύψος 1'98", των Dallas Maverick, ένας παίκτης κλειδί και ικανότατος σκόρερ. Ο μεγάλος Απών, ο Ραλφ Σάμψον, τραυματίστηκε λίγο πριν από το 37ο All-Star Game και εγχειρίστηκε την ημέρα που έγινε το παιχνίδι. Τη θέση του πήρε ένας παίκτης που για πρώτη φορά εμφανίζεται σε All-Star Game, Tom Chambers, που γεννήθηκε στις 21 Ιουνίου του 1959, παίζει στην ομάδα των Seattle Supersonics, το Seattle που είναι η πόλη που φιλοξενεί το All-Star Game, παίζει δηλαδή στο σπίτι του. James Worthy, η επανάσταση της Αμερικής στη θέση του forward, γεννήθηκε στις 27 Φεβρουαρίου του 1961, έχει ύψος 2'6", παίζει στους Los Angeles Lakers. Εδώ ο Νιγηριανός Akeem Olajuwon, Akeem the Dream λένε οι Αμερικάνοι, Akeem το όνειρο. Akeem στην Νιγηρία σημαίνει γεννημένος να είναι στην κορυφή, και αυτό ακριβώς κάνει ο 25χρονος από το Λάγος. Alvin Robertson με το νούμερο 21, 22 Ιουλίου του 1962, ημερομηνία γέννησής του. Dallas Mavericks η ομάδα, Ολυμπιονίκης το 84 στο Los Angeles, μαθητής και αυτός
εκείνη την περίοδο του Bobby Knight. Με το νούμερο 32, Ervin Magic Johnson, που γεννήθηκε στις 14 Ιουλίου του 59, παίζει στους Los Angeles Lakers, εμφανίζεται για 7η φορά σε All-Star Game. Ο κύριος αριστερά είναι ο Pat Riley, ένας από τους καλύτερους προπονητές του NBA, προπονητής των Los Angeles Lakers, προέρχεται από το Πανεπιστήμιο του Κεντάκι και είναι ο προπονητής με το μεγαλύτερο ποσοστό νικών στο NBA, 74%. Περνάμε στην ομάδα της Ανατολής. Με το double zero, τα δύο μηδενικά είναι ο Robert Parrish, 35 χρονών των Boston Celtics, ο Chief, επωνομαζόμενος αρχηγός δηλαδή. Αυτός εδώ είναι με το νούμερο 34, ο Charles Barkley, γεννήθηκε το 1963, έχει ύψος 1,96 και είναι ο πρώτος παίκτης κάτω από 2 μέτρα στην ιστορία του NBA τα τελευταία 30 χρόνια που αναδείχθηκε πρώτος rebounder. Με το νούμερο 24, ο Jeff Malone των Washington Bullets, 1,92 γκάρ, προκάλεσε αρκετές αμφιβολίες η συμμετοχή του σε αυτό το παιχνίδι. Με το νούμερο 10, ο Maurice Cheeks, ένας αυθεντικός playmaker των Philadelphia 76ers. Εδώ ο κακός του NBA, έτσι επωνομάζεται γιατί μερικές φορές δεν είναι και τόσο καθαρός στο παιχνίδι, είναι ο Bill Laimbeer των Detroit Pistons. Έπαιξε και αυτό στην Ιταλία όπως ο Joe Barry Carroll στην ομάδα της Brescia. Εδώ με το νούμερο 32, Kevin McHale, 31 ετών των Boston Celtics, τρίτο All-Star Game, 2 φορές καλύτερος έκτος παίκτης του NBA. Το γελαστό παιδί, τον βλέπετε, δεν χάνει ποτέ το χαμόγελο και την αισιοδοξία του. Isaiah Thomas, 27 χρονών, των Detroit Pistons, παίζει για 6η φορά σε All-Star Game. Εδώ ο ακροβάτης της Ατλάντα, Dominic Wilkins, με το νούμερο 21. Έχει ονομαστεί το highlight ενός film, δηλαδή το πιο ενδιαφέρον σημείο ενός παιχνιδιού, κατά μια ελεύθερη μετάφραση. Εδώ ίσως ο καλύτερος παίκτης του κόσμου, με το νούμερο 33, ο Larry Bird, γεννήθηκε το 1956 των Boston Celtics, καλύτερος παίκτης του All-Star Game του 1980. Με το νούμερο 4, ο Moses Malone των Washington Bullets, γεννήθηκε στις 23 Μαρτίου του 1955. Είναι ο μόνος μαζί με τον Darryl Dawkins που δεν πέρασε από κολέγιο, πήγε κατευθείαν στο NBA. Με το νούμερο 23, ο Michael Jordan, Ολυμπιονίκης του 1984 στο Λος Άντζελες, γεννήθηκε στις 17 Νοεμβρίου του 1963 στο Σικάγο. Σημείωσε νέο ρεκόρ, συγκεντρώνοντας 1.141.733 ψήφους. Julius Erving, με το νούμερο 6, γεννήθηκε στις 22 Φεβρουαρίου του 1950, forward με ύψος 1,98. Απόψε εμφανίζεται για τελευταία φορά στο All-Star Game. Είναι η 11η φορά αυτού του παίκτη που έκανε τον μπάσκετ, όπως είπαμε και προηγουμένως, τέχνη και θέαμα, και έγραψε τη δική του μεγάλη ιστορία στο μεγαλύτερο πρωτάθλημα του κόσμου. Προπονητής της ομάδας της Ανατολής, εδώ ο Casey Jones, προπονητής των Boston Celtics, με τους οποίους έχει κερδίσει 2 πρωταθλήματα, εμφανίζεται για 5η φορά σαν προπονητής στο All-Star Game, και οι διαιτητές του αγώνα, ο Hugh Hollins και ο Jess Kersey, ενώ αναπληρωματικός είναι ο Lee Jones. Γίνεται λοιπόν το τζάμπολ, με τα κόκκινα είναι η ομάδα της Ανατολής, με τα άσπρα η ομάδα της Δύσης. Τις πρώτες πεντάδες αποτελούν για την Ανατολή ο Larry Bird με το νούμερο 33, ο Michael Jordan με το 23, ο Moses Malone με το 4, ο Julius Erving με το 6 και ο Dominic Wilkins με το 21. Για την ομάδα της Δύσης, ο Magic Johnson με το 32, ο Tom Chambers με το 23, ο Alvin Robertson με το 21, ο Akeem Olajuwon με το 34 και ο James Worthy με το 42. Η ομάδα της Δύσης στην επίθεση, η μάχη για το rebound που θα κερδίσει τελικά ο Julius Erving, η πάσα για τον Bird, Malone, και το πρώτο καλάθι του αγώνα. Θα γίνει το δεύτερο καλάθι του αγώνα από τον Malone, έγινε το κλέψιμο αλλά απέτυχε ο Jordan. Magic Johnson, η πάσα του Olajuwon, θα γίνει εκεί το κόψιμο πάνω στον Robertson. Και η πρώτη ευκαιρία να μας πει ο Μάκης Δενδρινός τι ακριβώς αντιπροσωπεύει αυτή η ετήσια γιορτή Μάκη που γίνεται κάθε χρόνο στην Αμερική.
το All-Star Game. Δηλαδή πέρα από ραντεβού αστεριών, τι άλλο μπορούμε να πούμε ότι είναι? Θα έλεγα, Βασίλη, ότι είναι ένα ευχάριστο διάλειμμα στο άγχος του πρωταθλήματος, γιατί μην ξεχνάμε ότι αυτά τα παιδιά παίζουν σχεδόν κάθε μέρα παιχνίδια και είναι επίσης μια ευκαιρία να δείξουν το ταλέντο τους έξω, κρατώντας μακριά το άγχος που διακρίνει τέτοιου είδους πρωταθλήματα και παιχνίδια, αλλά και μια ευκαιρία να ευχαριστήσουν τον κόσμο ακόμα περισσότερο, ξεδιπλώνοντας το ταλέντο τους μέσα στο γήπεδο. Σίγουρα μπορούμε να πούμε ότι είναι κάτι που το περιμένουν όλοι οι μπασκετόβοι στην Αμερική και οπωσδήποτε ο ένας συναγωνίζεται τον άλλον για το ποιος θα προσφέρει το καλύτερο θέαμα. Σίγουρα είναι οι καλύτεροι παίχτες και από εκεί και ύστερα βλέποντας και κάνουμε. Κέρδισε το rebound ο Ρόμπερτσον και με ένα έξυπνο καλάθι που πέτυχε αφού άφησε τον αντίπαλό του, τον έπιασε στον υπηχάλο. Λάρι Μπέρντ, η πάσα για τον Έρβινγκ και το φάουλ που έχει γίνει προηγουμένως από τον Μάτζικ Τζόνσον δεν θα μετρήσει το καλάθι του Έρβινγκ. Ξαναβλέπουμε την προηγούμενη φάση, έχασε την μπάλα εκεί ο Έρβινγκ και ο Ρόμπερτσον μπροστά στον Μαλόν δεν δίστασε να πετύχει το καλάθι. Η πάσα του Έρβινγκ για τον Τζόρνταν. Τζόρνταν που τον προηγούμενο χρόνο ήταν απόν από το All-Star Game, βρισκόταν στην εξέδρα στον Dallas λόγω τραυματισμού. Ο Μπέρντ κέρδισε το rebound, μαρκάρεται από τον Chambers, προσπάθησε να κλέψει ο Worthy. Λάρι Μπέρντ, ψυχρός εκτελεστής από τη γραμμή των 6-25, αυτή τη φορά δεν θα βρει το στόχο και θα φύγει η ομάδα της Δύσης στην επίθεση. Χωρίς αποτέλεσμα, Έρβινγκ και το κάρφωμα από τον Dominic Wilkins, ενώ είδαμε για λίγο τον Dave Cowens, μια μεγάλη δόξα του NBA που έπαιξε σε 6 All-Star Games. Ο Λάτζουν και έχει γίνει προηγουμένως το φάουλ. Foul is charged to Moses Malone, his first, second team foul. Ακίμ ο Λάτζουν που ξεκίνησε σαν τερματοφύλακας στην Ιγυρία πριν να αποκαλυφθεί το ταλέντο του στο μπάσκετ, εμφανίζεται για τρίτη φορά σε All-Star Game. Πολλοί τον θεωρούν τον καλύτερο σέντερφορ του κόσμου. 8-6 υπέρ της Ανατολής, που βρίσκεται τώρα στην επίθεση με τον Jordan από τον Bird στον Dominic Wilkins. Το rebound και ένα εύκολο καλάθι από τον Moses Malone. Robertson, Worthy, η μάχη κάτω από το καλάθι και τελικά ο James Worthy θα κερδίσει το φάουλ. Ο Worthy που επίσης έχει ένα παρατσούκλι λόγω της μανίας του να καρφώνει, επωνομάζεται το τσεκούρι. Ίσως θα έχουμε την ευκαιρία αργότερα να τον δούμε πραγματικά να είναι ασυναγώνιστο στο κάρφωμα. Worthy που στα αγγλικά σημαίνει άξιος και είναι πραγματικά ο παίκτης αυτός όνομα και πράγμα. 18 το σκορ. Jordan. Επιμένει μόνος του, η πάσα και το σούτ από τον Larry Bird. Rebound τελικά από τον Worthy, πάσα ευνηδιασμού για τον Robertson. Η assist πάσα τελικά όμως ο πανταχού παρόν Bird θα κόψει, αλλά εκεί που πάει μπάλα δεν βρίσκεται κανείς συμπαίκτης του. Να εδώ ο Larry Bird, ο πιο ουσιώδης παίκτης του NBA. Magic Johnson για τον Ολάτζουν. Η πάσα του Worthy, το shoot του Chambers. Εδώ είναι ο παίκτης του Seattle που επιμένει στην προσπάθειά του, τελικά κράτησε την μπάλα, θα κάνει την προσπάθεια, αλλά η μπάλα δεν τον ήθελε σε αυτή τη φάση. Να εδώ Tom Chambers που την τελευταία στιγμή βρέθηκε στο μεγάλο ραντεβού των αστεριών
Ένας παίκτης που θυμίζεται για το θράσος του. Δεν διστάζει να κάνει το σουτ και την τελική προσπάθεια ανά πάσα στιγμή. Τζόνσον, η πάσα και το καλάθι από τον Worthy που πήρε την εσωτερική και εκεί πλέον δεν είχε πρόβλημα. Κανένα πρόβλημα όμως και για τον Julius Erving. Να εδώ ο βασιλιάς της Φιλαδέλφειας. Ενώ ξαναβλέπουμε την προηγούμενη προσπάθεια, το προηγούμενο καλάθι από τον Worthy. Και εδώ ο Julius Erving ήταν πολυτιμότερος παίκτης στα All-Star Game του 1977 και του 1983. Ο περίφημος Dr. J. Ο αγώνας αυτός, όπως είπαμε και προηγουμένως, είναι το κύκνιο του στα All-Star Game. Αξίζει να σημειωθεί ότι ο Erving, ο Bob Pettit και ο Jerry West είναι οι μοναδικοί παίκτες στην ιστορία των All-Star Game που πάντα ξεκινούσαν στη βασική πεντάδα. Chambers. Προσπάθησε να κλέψει ο Dominic και ο Τζαμπάρ στον πάγκο. Worthy για τον Magic Johnson που μαρκάρεται από τον Jordan. Chambers στο jump shoot μπροστά στον Bird. Να δω παίκτης του Seattle. Erving. Αφήνει στον Malone. Υπήρξαν κάποτε συμπαίκτες και κέρδισαν το πρωτάθλημα με τη Φιλαδέλφεια το 83. Chambers στο rebound. Και η πάσα ευνηδιασμού, αλλά εκεί βρίσκεται ο Malone. Dominic Wilkins που πάει για το κάρφωμα και θα κερδίσει το φάουλ. Να εδώ ο ακροβάτης γεννήθηκε στο Παρίσι. Και ο Casey Jones που έχει 3 νίκες και 1 ήττα σαν προπονητής της ομάδας της Ανατολής στα All-Star Game. Το rebound από τον Bill Laimbeer που μπήκε με το νούμερο 40 και το κάρφωμα εδώ το εντυπωσιακό από τον Barkley που έχει ύψος μόλις 1,96. Και όμως παίζει με μεγάλη επιτυχία κοντά στο καλάθι και αναδείχθηκε πέρυσι πρώτος rebounder του NBA. Έχουν μπει νέα πρόσωπα στο παιχνίδι. Με το νούμερο 6 είναι ο Walter Davis για τη Δύση. Έχει μπει και ο Joe Barry Carroll με το 4 και ο Jabbar. Το σούτ από τον Davis. Εδώ ο Johnson στον πάγκο και ο Worthy. Playmaker για με το νούμερο 11 για την Ανατολή έχει περάσει ο Isaiah Thomas και το καλάθι. 27-27, ισόπαλες οι δύο ομάδες. Το σούτ από τον Joe Barry Carroll. Προσπάθησε και κέρδισε τελικά το rebound ο Jeff Malone. Laimbeer που είναι σπεσιαλίστας από αυτή τη θέση, αλλά αυτή τη φορά θα στοχίσει το rebound του Jabbar. Το σουτ 3 πόντων, rebound απέτυχε ο Τόμας να συγκρατήσει την μπάλα, κέρδισε ο Floyd. Και ο Mark Aguirre εδώ. Και ενώ βλέπουμε τους δύο πρώτους σκόρερς του αγώνα μέχρι στιγμής με 7 πόντους είναι ο Erving και ο Chambers. Ενδιαφέρον σημείο, Βασίλη, νομίζω είναι να τονιστεί ότι συνήθως οι προπονητές χρησιμοποιούν συμπαίχτες στις αλλαγές. Δηλαδή θα δεις να παίζουν 2 τον Boston, θα παίζουν 2 τον Golden State, 2 της Φιλαδέλφειας, 2 του Detroit, όπως γίνεται στις περιπτώσεις Thomas Laimbeer, όπως γίνεται στις περιπτώσεις Six με τον Barkley, όπως γίνεται στην περίπτωση του Joe Barry Carroll με τον Sleepy Floyd, Larry Bird με Kevin McHale κτλ. Είναι φυσικό αυτό γιατί είναι συμπαίκτες, γνωρίζονται πολύ καλά μεταξύ τους και το θέαμα ανεβαίνει όταν είναι γνώριμοι οι παίκτες, έτσι δεν είναι? Απ' την άλλη θα ήθελα να παρατηρήσω το εξής, ότι ίσως αυτό το All-Star Game είναι σημαντικό από την εξής άποψη, ότι κάποια από τα μεγάλα αστέρια του NBA σβήνει και κάποιο άλλο ανατέλει αντίστοιχα. Στην περίπτωση αυτή έχουμε τον Julius Erving και τον Michael Jordan, ο οποίος είναι φυσικός του διάδοχος. Έχουμε τον Hakeem με τον Jabbar και πάει λέγοντας. Σε αυτό το All-Star Game να συμπληρώσουμε, ενώ πάντα βλέπουμε βέβαια τα στιγμιότυπα, ακόμα βρισκόμαστε στην αρχή του παιχνιδιού, να σημειώσουμε ότι σύμφωνα με τους ειδικούς του αμερικάνικου μπάσκετ, εδώ ο Isaiah Thomas
Σε αυτό το All-Star Game υπάρχουν 4 παίκτες που λέγεται ότι άλλαξαν τη ροή του μπάσκετ. Δηλαδή μετά την κυριαρχία των center for στην προηγούμενη δεκαετία, μάλλον στις προηγούμενες δεκαετίες, μιλάμε δηλαδή για την εποχή του Chamberlain, του Russell, του Walton, του Jabbar, του Mikan, του Reed, του Cowens, του Gilmore και πιο παλιά του Bellamy και άλλων. Τώρα είναι η εποχή των εξωτερικών παικτών, των παικτών που παίζουν στην περιφέρεια, όπως αυτή τη στιγμή υπάρχουν 4 από τους καλύτερους παίκτες του κόσμου, ίσως οι 4 καλύτεροι παίκτες του κόσμου, όπως είναι ο Larry Bird, ο Magic Johnson, ο Julius Erving και ο Michael Jordan. Όλοι αυτοί είναι παίκτες που παίζουν έξω από το καλάθι. Και ακόμα υπάρχουν ο Dominic Wilkins, ο Isaiah Thomas, είναι όλοι αυτοί παίκτες που περιφερειακοί παίκτες και όχι ψηλοί, όπως η προηγούμενη μεγάλη εποχή ανέδειξε πολυτάλαντους παίκτες σε αυτό το τομέα, μερικούς από αυτούς αναφέραμε προηγουμένως. 11 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη της περίοδου, η τελευταία επίθεση για τη Δύση θα γίνει το shoot από τον Jabbar, rebound από τον Κάρολ και τελικά στην εκπνοή ο McHale δεν θα προλάβει να ολοκληρώσει την επίθεση. Θα λήξει η πρώτη περίοδος που βρίσκει την Ανατολή να προηγείται με 33-29. Εδώ βλέπουμε έναν αναγνώριμό μας, είναι ο δυτικογερμανός Detlef Schrempf που παίζει στον Dallas. Έχει ξεκινήσει η δεύτερη περίοδος, ένα σόλο από τον Michael Jordan και το καλάθι. Η Δύση με τον Magic Johnson. Βλέπουμε τα rebound, είναι καθολική η υπεροχή της Δύσης με διαφορά 10 rebound. Η πάσα από τον Jabbar. Το shoot και έρχεται εκεί ο Jabbar με το follow να πετύχει το καλάθι. Να εδώ Kareem Abdul-Jabbar. Μέχρι το 70 λεγόταν Lew Alcindor. Ξεκίνησε από το Milwaukee, συνέχισε στο Los Angeles, του οποίου έγινε ο φυσικός ηγέτης. Shoot 3 πόντων από τον Jordan. Επανέφερε την μπάλα ο Irving. Dominic Wilkins που μάχεται. Το rebound του Jabbar και η πάσα ευνηδιασμού για τον Worthy. Και να το πραγματικό τσεκούρι, James Worthy σε ένα κάρφωμα. Και η αντιδράση στον πάγκο, τα χαμόγελα, δεν υπάρχει το άγχος της νίκης. Larry Bird για τον Irving. Η πάσα στον Wilkins που βρήκε δυσκολία να καρφώσει και τελικά θα πετύχει το καλάθι, θα κερδίσει και το φάουλ. Ενώ θα δούμε σε replay το ωραίο πραγματικά κάρφωμα του James Worthy. Και βέβαια εκεί κανείς δεν είχε το θράσος να προσπαθήσει να τον κόψει. Ευστόχησε στη βολή ο Wilkins. 65-70 υπέρ της Δύσης. 7 δευτερόλεπτα πριν λήξει και η δεύτερη περίοδος. Υπενθυμίζουμε ότι το παιχνίδι, το All-Star Game, όπως και κάθε παιχνίδι του NBA, διαρκεί 4-12 λεπτά. Ο Magic στην τελευταία φάση προσπάθησε να πετύχει το καλάθι ο Blackman και τελικά σε αυτό το σημείο λήγει η δεύτερη περίοδος που βρίσκει την Δύση να προηγείται με 70-65. Ενώ εδώ θα δούμε μερικά στιγμιότυπα, βλέπουμε μάλλον μερικά στιγμιότυπα από τον ένα άλλο καθιερωμένο αγώνα που γίνεται πριν από το All-Star Game την προηγούμενη μέρα μεταξύ των βετεράνων παικτών. Μαζεύονται όλες οι παλιές δόξες του NBA και δίνουν ένα ακόμα show. Χωρίς σχόλια. Και η γνωστή εικόνα των βετεράνων με τους τραυματισμούς, είναι τις γονατίδες. Αυτοί οι παίκτες βέβαια έχουν γράψει την ιστορία τους στις προηγούμενες δεκαετίες. Τώρα ίσως μερικά παραπανήσια κιλά. Να εδώ ο Πιτ Μάραβιτς που χάθηκε άδοξα στα 41 του χρόνια πριν από μερικούς μήνες όταν έπαθε ανακοπή καρδιάς λίγο πριν, ενώ έπαιζε μπάσκετ. Θα δούμε και μερικά στιγμιότυπα από ένα άλλο show που γίνεται με την ευκαιρία του All-Star Game. Είναι ο διαγωνισμός στα τρίποντα με χρηματικό έπαθλο Larry Bird εναντίον Detlef Schrempf. Να εδώ ο δυτικογερμανός Schrempf που κάνει μια πολύ αξιόλογη καριέρα στον Dallas. Βλέπετε τους υπόλοιπους παίκτες να παρακολουθούν. Ο McHale, ο Barkley και εδώ ο Larry Bird από τη γωνία. Στον τελικό γύρο εναντίον του Schrempf. Δεν φαίνεται καθόλου ευχαριστημένος ο Γερμανός.
εδώ να σημειώσουμε, Βασίλη, ότι το show αυτό με τα τρίποντα, με το All-Star Game των βετεράνων και τα καρφώματα γίνεται την παραμονή του All-Star Game και συγκεντρώνει το ενδιαφέρον όχι μόνο πολλού κόσμου, αλλά και ενδιαφέρον από οικονομική άποψη. Διότι και ο νικητής των καρφωμάτων αλλά και ο νικητής του τρίποντου έχει ένα σεβαστό ποσό σαν δώρο. Ο νικητής λοιπόν του μακρινού σουτ, ο Larry Bird, που δίνει μια συνέντευξη μετά τη νίκη του, και εδώ στιγμιότυπα από το διαγωνισμό του καρφώματος, όπου βέβαια το θέαμα είναι ακόμα ωραιότερο. Στην ιστορία αυτού του θεσμού έχουν συμβεί και πολλά παράξενα, όπως εκείνο που έγινε πέρυσι. Να εδώ, ο κύριος αυτός έχει ύψος 1,68, είναι ο Spud Webb των Atlanta Hawks και με αυτό το ύψος του, αλλά έχοντας ένα εκπληκτικό επιτόπιο άλμα, είχε καταφέρει να κερδίσει την αμέσως προηγούμενη χρονιά. Και εδώ βέβαια το περίφημο Air Jordan. Χωρίς σχόλια. Ο Jordan και ο Dominique Wilkins, που θεωρούνται οι καλύτεροι στο κάρφωμα, έχουν κερδίσει και οι δύο τίτλους. Εδώ πραγματικά δεν χρειάζεται σχόλιο για αυτή την απογείωση του Jordan. Από τους άντρες στις γυναίκες, με μια επίδειξη, και εδώ Julius Erving σε όλο του το μεγαλείο. Προς τιμήν του ένα αφιέρωμα, μια και παίζει για τελευταία φορά σε All-Star Game ο παίκτης που γεννήθηκε στις 22 Φεβρουαρίου του 1950 στο Roosevelt της Νέας Υόρκης. Julius Winfield Erving σπούδασε στο Πανεπιστήμιο της Μασαχουσέτης, έχοντας μέσο όρο 20 πόντους και 20 rebound. Απέτυχε να μπει στην Ολυμπιακή ομάδα του Μονάχου το 1972, όταν και συνέχισε την καριέρα του στο ABA, στο πρωτάθλημα του ABA μάλλον. Εδώ βλέπουμε την ημέρα που πήρε το δίπλωμά του και εδώ ο γιος του, ένα από τα 4 παιδιά του, τον βλέπετε, το μήλο βέβαια πάντα θα πέσει κάτω από τη μιλιά. Ένας μικρός Julius Erving στο ξεκίνημά του. Να εδώ ο Erving στο διάστημα της μεγάλης του καριέρας. Το 1973 πήγε στους New York Nets, όπου έπαιξε το καλύτερο μπάσκετ της ζωής του. Κέρδισε 2 τίτλους στο NBA, το 74 και το 76. Στις 20 Οκτωβρίου του 76 πήγε στους Philadelphia 76ers. Ήταν όμως ένας αυτοκράτορας χωρίς θέμα μέχρι το 83, όταν ο ιδιοκτήτης της ομάδας έβαλε στο κομπιούτερ τις ελλείψεις της ομάδας του και διεπίστωσε ότι ο παίκτης που έλειπε για να δώσει το πρωτάθλημα στη μεγάλη ομάδα της Philadelphia ήταν ο Moses Malone. Πήρε το Malone από το Houston και έτσι ο Julius Erving έγινε επιτέλους αυτοκράτορας με στέμα. Εκείνη τη χρονιά οι Sixers νίκησαν με 4-0 στον τελικό των play-off τους Lakers. Ο Ray Wilson, ο προπονητής του Julius στο πανεπιστήμιο, στο γυμνάσιο μάλλον, στο high school, παραλαμβάνουμε ότι ο Erving θεωρείται ότι έκανε τη μεγάλη επανάσταση με εκείνες τις εκπληκτικές φάσεις που μόνο αυτός ήξερε να εμπνέεται αλλά και να δημιουργεί. Με τα τρομερά καρφώματα, αφού έκανε στροφή 360 μοιρών, με την εκπληκτική αλλαγή χεριών, με όλη αυτή την ποικιλία και το μεγαλείο των κινήσεών του. Κοιτάξτε εδώ. Πολλές τιμές για τον πολύ μεγάλο παίκτη που κέρδισε 2 τίτλους στο ABA, έπαιξε 5 All-Star Games, βγήκε 4 φορές στην ομάδα των All-Star. Εδώ βλέπουμε να μιλάει για τον Erving ο προπονητής, τον Billy Cunningham, ήταν προπονητής των Sixers. Στο NBA αναδείχθηκε 1 φορά πολυτιμότερος παίκτης, 2 φορές πολυτιμότερος παίκτης σε All-Star Game, 5 φορές στην καλύτερη ομάδα του NBA, 5 φορές στη δεύτερη καλύτερη ομάδα του NBA, έπαιξε 11 All-Star Games, είχε ένα μέσο όρο 22 πόντων. Το πρώτο All-Star Game στο οποίο συμμετείχε ο Julius Erving ήταν το 1977 στο Milwaukee. Η ομάδα του έχασε. Ο ίδιος πέτυχε 30 πόντους. Και ήταν η δεύτερη φορά στην ιστορία του θεσμού που ένας παίκτης της ηττημένης ομάδας αναδείχθηκε πολυτιμότερος του αγώνα. Άριστος και σαν χαρακτήρας, ο Julius Erving έχει παντού μόνο φίλους. Είναι αξιοσημείωτο αυτό που έγινε και το ξέρει καλύτερα ο Μάκης Δενδρινός στην τελευταία του χρονιά, φέτος δηλαδή, στο NBA, τι ακολούθησε μετά και πριν από κάθε παιχνίδι που έδινε η Φιλαδέλφια. Αρκεί να πούμε, Βασίλη, ότι κάθε ομάδα τον τίμησε με πολλούς τρόπους
Και χαρακτηριστικό είναι ότι η μεγάλη Βοστόνη του προσέφερε σαν αναμνηστικό με την ευκαιρία της εγκατάλειψής του από το NBA ένα κομμάτι παρκέ από τον Boston Garden. Όσο και αν φαίνεται περίεργο, ήταν μια από τις μεγαλύτερες τιμές για τον Julius, του οποίου η επιτυχία δεν νομίζω ότι είναι μόνο επειδή ήταν καλός παίχτης, αλλά επειδή παράλληλα συνεδρίαζε και το πιο συμπαθητικός, πιο δημοφιλής, πιο καλός ανάνθρωπος. Και βέβαια στο NBA θα βρούμε πάρα πολύ καλούς παίκτες, αλλά δεν είναι σίγουρο ότι θα βρούμε και πολύ καλούς ανθρώπους. Moses Malone και το καλάθι για την ομάδα της Ανατολής, ενώ βλέπουμε εδώ τον Irving. Βρισκόμαστε στην τρίτη περίοδο, στην επίθεση η Δύση. Γίνεται η πάσα για τον Magic Johnson. Αυτός θα βρει με την backdoor, θα προσπαθήσει να βρει μάλλον. Wilkins. Το rebound από τον Magic Johnson και το foul. Ενώ ξαναβλέπουμε εδώ τη φάση, η πάσα Chambers στην τελική προσπάθεια και το κόψιμο από τον Irving. Magic Johnson πασάρι. Βασίλη, νομίζω ότι θα ήταν καλό να κάνουμε μια γενική περιγραφή του παιχνιδιού που αρέσκεται να παίζει κάθε ομάδα. Νομίζω ότι θα λέγαμε ότι ένας ρεαλισμός χαρακτηρίζει τις ενέργειες της Ανατολής και μια διάθεση για θέαμα περισσότερο την ομάδα της Δύσης. Και οι δύο ομάδες αρέσκονται να παίζουν ευνηδιασμούς βέβαια, και κυρίως η Ανατολή όταν έχει μέσα στην πεντάδα της τον Τόμας, και από την άλλη βέβαια ο γνωστός Magic Johnson, ο οποίος δίνει ηλικιώδη ρυθμό στο παιχνίδι και εκμεταλλευόμενος κυρίως το James Worthy με τα γνωστά του καρφώματα, κάνει το θέαμα πάρα πολύ όμορφο για τους φίλους του μπάσκετ. Η Δύση έχει το προβάδισμα ακόμα με 72-69, βρίσκεται στην επίθεση από το high post. Ο Chambers που έχασε την μπάλα, η πάσα του Irving πάει για το κάρφωμα και βέβαια είναι ασυγκράτητος εκεί ο Michael Jordan. 71-72 μειώνει η Ανατολή. Και η μπάλα για την ομάδα της Δύσης. Εδώ θα ξαναδούμε την πάσα ευνηδιασμού του Irving για τον Jordan. Θα έλεγε κανείς ότι μέσα σε εισαγωγικά θα χρησιμοποιηθούν οι όροι. Ο πατέρας έδωσε την πάσα στο γιο του. Δύο παίκτες του ίδιου στυλ. Το παιχνίδι τους αποτελεί ύμνο του θεάματος, θα έλεγε κανείς. Irving. Η ωραία πάσα. Το σούτ από τον Μαχέιλ, αφού προηγουμένως μεσολάβησε με το νούμερο 10 η πάσα του Μωρίς Τσίξ. Ο Casey Jones στον πάγκο και ο Μωρίς Τσίξ στις ελεύθερες βολές. Ο Τσίξ που θεωρείται, όπως είπαμε και προηγουμένως, ένας από τους ιδανικούς playmaker. Και από τον ένα παίκτη στη Φιλαδέλφια στον άλλον, τον Charles Barkley. Chambers για τον Jordan. Πιέζει ο Τσίξ, 90-85 μπροστά στο σκορ η Ανατολή, ενώ βρισκόμαστε στα τελευταία λεπτά της τρίτης περίοδου. Το rebound του Malone. Η πάσα για τον Τσίξ. Barkley. Τσίξ προσπάθησε να πασάρει, έκλεψε ο Chambers και η πάσα για τον Walter Davis. Jordan. Στην προσπάθεια για τον Aguirre βλέπουμε εδώ τους πρώτους σκόρερ με 16 πόντους, Irving, Worthy και Chambers. Τσίξ. Και οι δύο ομάδες βέβαια παίζουν πάντα man to man, εξάλλου η ζώνη απαγορεύεται και τιμωρείται στο NBA. Είναι η λεγόμενη παράνομη άμυνα. Ναι, για την κανονική άμυνα, η οποία τιμωρείται βέβαια με τεχνική ποινή, αφού προειδοποιηθούν οι ομάδες. Ενδιαφέρον σημείο, Βασίλη, νομίζω ότι είναι ότι αυτή τη στιγμή παίζουν 4 της ίδιας ομάδος και βάζω το Moses Malone μαζί με τους άλλους 3 της Φιλαδέλφια, άσχετα αν έχει πάρει μεταγραφή, είναι πολύ γνώριμα στον όλο, και ένας της Βοστόνης, ο Μακέλ. Ο Μακέλ που κέρδισε το φάουλ, ενώ εδώ βλέπουμε τον Καρίμ Αμπτούλ Τζαμπάρ που έχει πετύχει μέχρι τώρα 10 πόντους. Ο Τζαμπάρ που έχει παίξει τα περισσότερα All-Star Game από κάθε άλλο παίκτη του NBA, συνολικά 16.
με ένα μέσο όρο 14 πόντων. Να, εδώ ο Τζόε Μπάρι Κάρολ. Two shots for Carroll. Στην Ευρώπη όταν ήλθε ήταν την περίοδο 1985, μάλλον μόνο το 85, γιατί η ΣΥΜΑΚ είχε ξεκινήσει με άλλο Αμερικανό, τον Walker. Ήταν ο πιο ακριβοπληρωμένος αθλητής εκτός ποδοσφαίρου που έπαιξε ποτέ σε οποιαδήποτε ευρωπαϊκή χώρα. Και αυτό βέβαια λέει πολλά. Λέιμπιρ για τον Τσίξ, ενώ το σκόρ είναι 92-87 υπέρ της Ανατολής, που έχει την μπάλα με τον Τσίξ, Μόζες Μαλόουν, μάλλον Μπάρκλι, με συγχωρείτε. Έγινε το κόψιμο από τον Τζόε Μπάρι Κάρολ. Φλόιντ, που είναι ένας πολύ καλός παίκτης στη διείσδυση, ικανός να κάνει τη ζημιά σε ανύποπτο χρόνο, και το καλάθι που σημειώθηκε από τον Μαχέιλ 94-87. Να, εδώ ο Έριξ λείπει Φλόιντ, κάθε άλλο παρακοιμισμένος βέβαια στο παιχνίδι του. Τζόε Μπάρι Κάρολ, ενώ εδώ έχουμε ένα αξιοσημείωτο ότι η ομάδα της Δύσης παίζει και με τους δύο πύργους της. 2-17 ο Τζόε Μπάρι Κάρολ, 2-18 ο Τζαμπάρ. Μακχέιλ με αντίπαλο τον Τζαμπάρ. Η πάσα στον Λέιμπιρ, και αυτή τη φορά τα καταφέρνει από μια θέση που του είναι οικία. Νομίζω, Βασίλη, θα έπρεπε να σημειώσουμε εδώ ότι ο Κάρολ με το Φλόιντ από την ομάδα της Δύσης έγιναν ανταλλαγή, θα λέει κανείς, με το Σάμψον από το Houston Rockets. Έτσι λοιπόν έχουμε αυτή τη στιγμή τον Τζόε Μπάρι Κάρολ και τον Sleepy Floyd να παίζουν στους Houston Rockets και ο Σάμψον να παίζει πλέον στο Golden State Warriors. Όπως και το άλλο αξιοσημείωτο είναι ότι ο Τζαμπάρ σε ηλικία 41 ετών παίζει ακόμα στο NBA και έχει ακόμα ένα χρόνο συμβόλαιο, που σημαίνει ότι 42 χρονών και θα παίζει το ίδιο καλά όσο και στα νιάτα του. Το καλάθι και 96-89 υπέρ της Ανατολής. Από τον Τόμας η πάσα και το φάουλ που κερδίζει ο Μπάρκλι. Ο Ράιλι στον πάγκο. Θεωρείται εκτός των άλλων και από τους πιο καλοντημένους προπονητές του NBA, ο Πατ Ράιλι, που ξεκίνησε την καριέρα του, την αθλητική καριέρα του, από το φημισμένο Πανεπιστήμιο του Κεντάκι. Ήταν ένας από τους μαθητές ενός από τους μεγαλύτερους προπονητές που έβγαλε ποτέ το μπάσκετ, του Ραπ. Και εδώ ο Μπάρκλι είχε αποκλειστεί την τελευταία στιγμή από τον Μπόμπι Νάιτ το 84 τις παραμονές της Ολυμπιάδας. 97-89, πάντα μπροστά η Ανατολή, που έχει και την υπεροχή στην παράδοση. Ντέιβις, το σουτ από τον Αγκουάιρ. Μπάρκλι ξανά με την μπάλα, τρέχει και προλαβαίνει ο Τσίξ. Λέιμπιρ, αυτή τη φορά θα αποτύχει, αλλά έρχεται ο Μακχέιλ και ο Μπάρκλι με δεύτερη προσπάθεια χειροκροτεί τον συμπαίκτη του Τζούλιους Έρβιν. Τσίξ για τον Μπάρκλι, οι δύο παίκτες της Φιλαδέλφια. Το σουτ 3 πόντων και το καλάθι από τον Ντέιβις. 99-92. Και Αϊζέα Τόμας, ο playmaker της Ανατολής. Λέιμπιρ, συμπαίκτες αυτοί οι δύο. Προσπάθησε ο Τσίξ να πάρει την εσωτερική, κράτησε τελικά την μπάλα και την ελέγχει τώρα. Το jump shoot και το καλάθι. Casey Jones. Davis, η ωραία πάσα στον Aguirre, που από ό,τι φαίνεται έχει κάποια παραπανήσια κιλά. Έτσι νομίζω και εγώ. Ο Μπάρκλι όμως ξεπερνάει όλους μας. Η ωραία assist πάσα και το καλάθι ξανά από τον Μάρκ Αγκουάιρ του Ντάλλας. Τον βλέπουμε εδώ, έχει πετύχει μέχρι τώρα 5 πόντους, έχει πάρει 2 rebound. Παίζει για δεύτερη φορά σε All-Star Game. 101-95 υπέρ της Ανατολής. Τόμας, που μαρκάρεται από τον Φλόιντ. Η πάσα στον Λέιμπιρ, αυτοί οι δύο ξέρουν να συνεργάζονται, και το καλάθι
από τον Floyd, ενώ το σκορ είναι 103-95 στον Aguirre που επιχειρεί σουτ 3 πόντων. Η παρέα της Βοστόνης για λίγο. Λείπει βέβαια ο McHale που αγωνίζεται. Είδαμε τον Πέρις και τον Bird. 38 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη της τρίτης περίοδου. Το ωραίο καλάθι του McHale που δίνει τα συγχαρητήρια στο συμπαίκτη για την πάσα. Sleepy Floyd και το κόψιμο φάουλ τελικά πάνω στον παίκτη του Golden State. Ξανά ο προπονητής της Ανατολής, ο Casey Jones. Και εδώ ο Eric Sleepy Floyd. Ένας, θα μπορούσε κανείς να τον χαρακτηρίσει απροσδόκητο παίκτη. Είναι ικανός να κάνει τη ζημιά σε μια ομάδα σε ανύποπτο χρόνο. 2 βολές. Isaiah Thomas μαρκάρεται από τον Sleepy Floyd. 19 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη της τρίτης περίοδου. Κρατάει την μπάλα, η πάσα στον McHale. 6 δευτερόλεπτα πριν λήξει η τρίτη περίοδος από τον Joe Barry Carroll στον Floyd. Η διείσδυση, το shoot στον Davis, η πάσα στον Davis, jump shoot, και σε αυτό το σημείο θα λήξει η τρίτη περίοδος που βρίσκει την Ανατολή να προηγείται με 107-100, ενώ εδώ βλέπουμε μέχρι στιγμής τα ποσοστά ευστοχίας των δύο ομάδων σε ένα παιχνίδι που έχει ένα πολύ πλούσιο σκορ όπως τα περισσότερα παιχνίδια του NBA φέτος και που το περιμένουμε ακόμα καλύτερο στην τέταρτη περίοδο, καθώς ήδη οι δύο ομάδες από την τρίτη κιόλας περίοδο έχουν ξεπεράσει τους 100 πόντους. Πάντα ο Casey Jones. Τζαμπάρ. Για να δούμε, θα κάνει τη θρυλική ραβέρσα. Και τελικά το καλάθι από τον Davis. Μειώνει η Δύση σε 107-102. Άλλαξε την μπάλα με τον Davis, ο διαιτητής, για να εξελιχθεί γρήγορα το παιχνίδι. Βοηθάνε σε αυτό και οι διαιτητές. McHale, ο Davis κέρδισε το rebound και έρχεται ο Barkley τελικά, αλλά προηγουμένως έχει γίνει ένα φάουλ και βέβαια είχε το θράσος εδώ. Μάλλον συγκρούστηκαν δύο. Είχε το θράσος ο Ακίμ να τρακάρει με τον Barkley. Τα αποτελέσματα τα είδαμε. Για τον Barkley συμμετέχει ο Βασίλη, λένε ότι είναι μια βιομηχανία μειών οι άνθρωποι του μπάσκετ. Ή ένα βουνό από εμείς, πραγματικά έτσι όπως τόσο γυμνασμένος που είναι. Η ωραία backdoor pass, αλλά ο Irving δεν θα προλάβει. Floyd, Davis, rebound του McHale και η πάσα για τον Thomas. Μια έξοχη προσπάθεια. Playmaker του Detroit και 109-102. Και βέβαια το παιχνίδι όσο πάει γίνεται και πιο γρήγορο. Sleepy Floyd, η διείσδυση και το φάουλ που κερδίζει. Ενώ βλέπουμε για λίγο τον Moses Malone. Floyd που γεννήθηκε το 1960. Προέρχεται ένα από τα πολύ καλά πανεπιστήμια της Αμερικής, το Georgetown. ...11 πόντι και μία assist μέχρι στιγμής από τον παίκτη του Golden State. 109-104 προηγείται πάντα η Ανατολή. Ενώ έχουμε ένα time out και βλέπουμε και το μεγάλο αφεντικό του NBA αριστερά με τα γυαλιά, τον David Stern. Irving για τον Barkley. Η πάσα στον Thomas. Barkley που θα επιχειρήσει αμαρκάριστο στο σουτ 3 πόντων. Θα κερδίσει το rebound ο Thomas. Το σουτ με ταμπλό και άλλο ένα καλάθι από το γελαστό παιδί. Ενώ γελάει και στον πάγκο Magic Johnson. Ενδιαφέρον σημείο ο Βασίλη νομίζω είναι στο σημερινό παιχνίδι ότι μέχρι στιγμής δεν έχει ξεχωρίσει αισθητά θα λέγε κανείς ποιος είναι από τα φαβορί για το MVP.
Μέχρι στιγμής ο James Worthy, ο Julius Erving και βέβαια 2-3 άλλοι παίχτες έχουν κάνει καλή στατιστική και έχουν προσφέρει καλό θέαμα. Μέχρι τη λήξη του αγώνα σίγουρα θα γίνει μεγάλη μάχη για το ποιος θα πάρει το βραβείο του πολυτιμότερου παίχτη. Davis. Το σουτ μπροστά στον McHale. Rebound τελικά από τον Malone, που προσπάθησε εκεί να οργανώσει το παιχνίδι, αλλά παρεξηγήθηκε ο Aguirre. Αλλά βέβαια δεν είναι κανείς να τα βάζει με τον Barkley. Φάνηκε αυτό και προηγουμένως. Erving. Έρχεται ο Malone με δεύτερο follow McHale και το καλάθι για την Ανατολή. Sleepy Floyd. Ωραία η προσπάθεια που άλλαξε χέρι πάνω στο μπάσιμο και κέρδισε τελικά το φάουλ. Ενώ έχουμε μια αλλαγή, θα περάσει στο παιχνίδι ο Ρολάντο Μπλάκμαν, ενώ το σκόρ είναι 114-104 και βλέπουμε μια πανοραμική άποψη από το Kingdom. Στις βολές από το φάουλ που κέρδισε προηγουμένως, ο Eric Sleepy Floyd, που έχει 3 στα 5 σουτ, όπως είδαμε στην υποσημείωση. 114-105 υπέρ της Ανατολής. McHale που θα καρφώσει 116-105 στους 11 πόντους η διαφορά για την Ανατολή, που είναι πάντα το μεγάλο φαβορί σε αυτές τις αναμετρήσεις. Jabbar. Η πάσα στον Chambers. Blackman. Και 116-107 στην τέταρτη περίοδο από τον Thomas τον Bird. Το σουτ 3 πόντων μπροστά στον Aguirre. Rebound του Jabbar. Η πάσα στον Floyd. Στον Blackman μάλλον. Ενώ ξαναβλέπουμε τη φάση, την προηγούμενη φάση με το κάρφωμα του McHale. Chambers. Δύο ξανθοί, λευκοί. Bird και Chambers. Και το καλάθι από τον παίκτη του Seattle, τον Tom Chambers. Και βλέπουμε εδώ ότι είναι το μεγαλύτερο, το λαμπρότερο αστέριο Chambers. Βέβαια έχει τους προσωπικούς του οπαδούς εδώ στο Seattle, αφού παίζει στην ομάδα των Seattle Supersonics. Ο Tom Chambers, όπως θα συνέβαινε με τον Magic Johnson, με τον Jabbar στη Βοστόνη και τον Worthy στο Los Angeles. Erving. Η πάσα για τον Malone. Bird. Malone, και ενώ η Ανατολή παίζει με μια από τις καλύτερες δυνατές πεντάδες τώρα, με τον Thomas, τον Erving, τον Malone, τον Bird και τον McHale. Jabbar. Και έχει γίνει προηγουμένως το φάουλ, το επιθετικό, από τον Moses Malone. Malone που διορθώνει, εκεί όμως που πάει η μπάλα βρίσκεται το Chambers. Blackman, ταχύτατος στο follow και στο καλάθι ο Floyd. 118-111, 8 λεπτά πριν από το τέλος, πάντα η υπεροχή από την Ανατολή, που στα τελευταία 7 All-Star Game έχασε μία μόνο φορά. Το 1985 στην Ινδιάνα, όπου και σημειώθηκε ρεκόρ προσέλευσης θεατών, είχε χάσει 140-129 από τη Δύση. 17 πόντι και 13 rebound από τον Moses Malone, ένας πάρα πολύ καλός απολογισμός. Διψήφια επίδοση, διψήφιος αριθμός επίδοσης σε δύο πολύ βασικούς τομείς. Μια υποψηφιότητα για το MVP βασίλη. Έγινε η αλλαγή στη θέση του Erving, πέρασε ο Jeff Malone που δεν έχει καμία σχέση, είναι απλή συνωνυμία με τον Moses Malone, όπως υπάρχει επίσης και ο Karl Malone της Utah. 120-111 πάντα υπέρ της Ανατολής, που βρίσκεται τώρα στην επίθεση με τον Floyd, το σουτ 3 πόντων. Rebound του Chambers. Και το καλάθι, πάλι μια πανοραμική άποψη του γηπέδου. Με το ρυθμό της επίτευξης καλαθιών βασίλη που βαδίζουμε,
Δεν είμαστε και πολύ μακριά από το ρεκόρ παραγωγικότητας σε πόντους σε All-Star Game. Το ρεκόρ παραγωγικότητας που σημειώθηκε το 1984 στο Denver, Ανατολή Δύση 154-145, αλλά ύστερα από παράταση. Two shots for McHale. McHale με 14 πόντους και 4 rebound. Από τους πιο ουσιαστικούς παίκτες στο NBA και κυρίως για την ομάδα της Μποστόνης. Και ο Magic Johnson που έχει πετύχει μέχρι τώρα 8 πόντους. Replaces Sleepy Floyd for the West. Παίρνει τη θέση του στην πεντάδα αντί του Floyd. Και ενώ το σκόρ είναι 122-113, πάντα υπέρ της Ανατολής, 7,5 περίπου λεπτά πριν λήξει το 37ο All-Star Game. Blackman. Και το καλάθι από τον Παναμέζο με το νούμερο 22, ο Ρολάντο Blackman. Θεωρείται λόγω προϊστορίας του στα παιχνίδια ο άνθρωπος της τελευταίας στιγμής. Πάει να πει ότι είναι ικανός να δώσει λύση σε ένα αδιέξοδο. Bird προσπάθησε να κρατήσει την μπάλα σε μερικές φάσεις που ταιριάζουν στην ψυχοσύνθεσή του, αλλά αυτή τη φορά δεν τα κατάφερε. Η αλήθεια είναι, Βασίλειο, ότι σήμερα δεν δικαιολογεί τη φήμη του γενικώς ο Larry Bird. Johnson για τον Blackman. Η φιλική ραβέρσα του Τζαμπάρ, δεύτερη προσπάθεια. Εκεί βρίσκεται όμως ο Malone που θα πάρει την μπάλα. Τόμας για τον Larry Bird με καλές προϋποθέσεις στο σουτ, αλλά ούτε αυτή τη φορά θα ευστοχίσει. Rebound από τον Ακίμ. Γρήγορη πάσα από τον Davis. Τελικά όμως η μπάλα θα καταλήξει πλάγια για την Ανατολή. Και βλέπουμε τους πρώτους σκόρερ. 19 ο Moses Malone, 20 ο Tom Chambers. Ο Chambers που βγήκε από την αφάνεια, ενώ εδώ μια ωραία πάσα είχε σαν αποτέλεσμα το καλάθι του Malone. Βγήκε από την αφάνεια λοιπόν ο Tom Chambers και παίζει πρωταγωνιστικό ρόλο στο παιχνίδι των μεγάλων ασών. Magic και το foul που θα κερδίσει ο playmaker του Los Angeles. Larry Bird, his fourth. Ξαναβλέπουμε τη φάση, μάλλον μια από τις προηγούμενες φάσεις, η έξοχη πάσα του Isaiah Thomas και το καλάθι του Moses. Να, εδώ ο Magic Johnson που παίζει για 7η φορά σε All-Star παιχνίδι. Bird ξεφεύγει με αριστερή τρίπλα, μια έξυπνη κίνηση. 126-116, πάντα υπέρ της Ανατολής. Blackman. Malone, Thomas, προσπάθεια για ευνηδιασμό. Το lay-up από τον Jeff Malone. 128-116, διαφορά στους 12 πόντους. Και έχουμε ένα time out. Εδώ η ομάδα της Δύσης που υπολείπεται 12 πόντους της Ανατολής. 128-116, 5,5 λεπτά πριν από το τέλος της τέταρτης και τελευταίας περίοδου του παιχνιδιού. 128-116 λοιπόν, το σκορ πάντα υπέρ της Ανατολής. Το σούτ από τον Blackman έχει χρεωθεί όμως με επιθετικό φάουλ κάποιος παίκτης από τη Δύση. Ο Τζαμπάρ με ένα απλανές βλέμμα. Και Isaiah Thomas προσπάθησε να βρει τον Μακχέιλ. Η μπάλα κατέληξε out. Blackman και Magic Johnson. Η πάσα στον Ακίμ. Το σουτ 3 πόντων του Chambers. Εύστοχος και έξω από τη γραμμή των 7 και 25. Ο ξανθός του Seattle. 128-119. Isaiah για τον Moses.
Ματχέιλ που επαναφέρει. Το shoot, rebound από τον Ακίμ. Η πάσα για τον Magic Johnson. Προσπάθησε να τον ανακόψει ο Τόμας. Blackman και τελικά έχει χρεωθεί αμυντικό φάουλ από τον διαιτητή. Ενώ βλέπουμε να ετοιμάζεται ο Μάικλ Τζόρνταν. Δεν φάνηκε Βασίλη σήμερα καθόλου ο Τζόρνταν. Ίσως επειδή είναι και από τις πρώτες του εμπειρίες από το All-Star Game. Γιατί δεν είναι απαραίτητο να είσαι μόνο καλός παίχτης για να παίξεις καλά στο All-Star Game. Σίγουρα πρέπει να σου πάει το παιχνίδι, να έχεις την εμπειρία. Δύο μάγκοι του μπάσκετ μπαίνουν ταυτόχρονα. Ο Ντομινίκ Βίλκινς και ο Μάικλ Τζόρνταν. Και αυτοί στο δρόμο που χάραξε ο Τζούλιους Έρβινγκ, περίπου στο ίδιο στυλ, παίκτες του θεάματος. Ρολάντο Μπλάκμαν με 18 πόντους και 3 rebound μέχρι στιγμής. Και 128-121, αργά αλλά σταθερά, η Δύση μειώνει τη διαφορά από τους 12 πόντους στους 7. Ντομινίκ για τον Μαλόν, με πλάτη στο καλάθι. Η μάχη για το rebound αναδεικνύει νικητή τον Ακίμ. Blackman 128-123 με πρωταγωνιστή τον Παναμέζο, αλλά η απάντηση από τον Μόουζες Μαλόν. Magic, η ωραία πάσα στον Chambers. Ο Chambers παίρνει την εσωτερική μεταξύ Bird Malone και 130-125. Isaiah από την κορυφή της ρακέτας στο jump shoot 132-125. Το παιχνίδι έχει πάρει ένα ξέφρενο ρυθμό. Οι φάσεις εξελίσσονται με εκπληκτική ταχύτητα και δεν μπορεί να προλάβει κανείς να δει τι γίνεται από το ένα καλάθι στο άλλο. Η ωραία πάσα του Ακίμ για τον Chambers. Έχει γίνει το foul πάνω στον παίκτη του Seattle. Και εδώ ο Magic για την ακρίβεια στο παιχνίδι ενώ εδώ βλέπουμε μια σύγκριση των forward των δύο λευκών, μάλιστα και ξανθών κατά σύμπτωση, με τα στατιστικά του στην κανονική σεζόν. Για την ακρίβεια λοιπόν, όπως λέγαμε και προηγουμένως, κόπηκαν 34.275 εισιτήρια σε αυτό το παιχνίδι. 132-127 το σκορ, 3:44 πριν από το τέλος. Τζόρνταν, Τόμας, η πάσα για τον Τζόρνταν που δεν θα προλάβει και η μπάλα για τη Δύση. Από τον Blackman στον Magic. Ξεφεύγει με τρίπλα, εκεί θα βρεθεί ο Ακίμ που δεν έχει ιδιαίτερο πρόβλημα για να πετύχει το καλάθι απέναντι στον Ντόμινικ Βίλκινς. 132-129 το σκορ και έχουμε ένα νέο time out. Και βεβαίως τα πράγματα γίνονται σκούρα για την Ανατολή. Ο κόσμος που χειροκροτάει τους πρωταγωνιστές αυτού του σοου. Τόμας τρέχει και θα προλάβει την μπάλα υπό την πίεση του Ακίμ που παρά το ύψος του έτρεξε πολύ γρήγορα. Τζόρνταν, ένα καλάθι σπεσιαλιτέ του με την προσποίηση και το σουτ. 134-129, συντηρεί τη μικρή διαφορά που δεν είναι βέβαια διαφορά ασφαλείας η ομάδα της Ανατολής, ενώ ο Blackman κερδίζει ένα νέο φάουλ. Θα κάνει ένα ημικάθισμα όπως συνήθως για να εκτελέσει την ελεύθερη βολή. Σημειωτέων ότι η πλειοψηφία του κόσμου είναι με τη Δύση, Βασίλη, επειδή ακριβώς παίζουν στο Seattle. Πάντα βέβαια υπάρχει ο σχετικός σοβινισμός. Είναι γνωστό αυτό παγκοσμίως. 21 πόντι με 7 στα 12 σουτ από τον Ρολάντο Blackman, που είναι μέχρι στιγμής ο δεύτερος σκόρερ της Δύσης μετά τον Chambers. Τόμας.
επιθετικό φάουλ που υποδεικνύεται από τον διαιτητή. Magic με το ύψος του θα μπορούσε να είναι ένας πολύ καλός σεντερφόρ με 2-6 και όμως αυτός παίζει τη θέση του playmaker. Βέβαια στην πρώτη του χρονιά έπαιξε μερικά παιχνίδια και σε σεντερφόρ όταν κέρδισε το πρωτάθλημα το Los Angeles. Το πρωτάθλημα η ομάδα του παίζοντας ο Magic Center που είχε τραυματιστεί ο Jabbar. Η μεγάλη αποκάλυψη του αγώνα από πλευράς πόντων, Tom Chambers με 27 πόντους και 2 rebound. Υπενθυμίζουμε, εδώ βλέπουμε τον Bird, ότι ο Chambers έπαιξε κατά τύχη σε αυτό το All-Star Game. Μπήκε από το παράθυρο αφού τραυματίστηκε στις παραμονές ο Ralph Sampson, ο γίγαντας των 2 μέτρων και 23 εκατοστών του Houston. Φανταστείτε ένα δίδυμο center for δηλαδή με τον Olajuwon και τον Sampson. Ένα δίδυμο που αποτελεί βέβαια παρελθόν τώρα. Η διεκδίκηση, και κοιτάξτε εδώ τον Magic Johnson που είναι πάντα έτοιμος για το χαμόγελο, καθώς το παιχνίδι, όπως έχουμε πει, δεν έχει και το άγχος που έχουν αγώνες, ξέρω εγώ, τελικού play-offs. Chambers, Worthy, ένα ακόμα κάρφωμα. Ένα συνηθισμένος τρόπος για να σκοράρει ο forward των Lakers. Ο βραχής όμως Isaiah Thomas πήγε ανάμεσα στα θηρία για να κάνει το lay-up. Μια θαραλέα ενέργεια, Βασίλη. Και τελικά κέρδισε το φάουλ. «15 πόντι και 9 assist από τον playmaker των Detroit Pistons και το σκόρ είναι 136-133. Chambers 136-135 στον ένα πόντο το παιχνίδι. Wilkins αφήνει για τον Thomas υπό την πίεση του Blackman. Προσπαθεί να κάνει το σκριν ο Πέρις. Thomas για τον Jordan. Η ωραία πάσα, αλλά τελικά ο McHale δεν θα προλάβει. Κοιτάξτε τον Worthy σε μια πολύ ωραία φάση, αλλά τελικά θα χρεωθεί με επιθετικό φάουλ πάνω στον Isaiah Thomas, που στήθηκε ακριβώς για αυτό το λόγο. 1,5 λεπτό πριν από το τέλος η Ανατολή προηγείται με διαφορά 1 πόντου και είναι τώρα στην επίθεση με τον Thomas. Larry Bird, το shoot, η μάχη για το rebound που κερδίζει τελικά ο Olajuwon. Magic 1 και 16 πριν από το τέλος. Chambers. Magic. Η πάσα για τον Chambers. Το shoot μπροστά στον McHale που κόβεται, ζητάει το foul. Thomas, McHale. Διαδοχικά follow, κερδισμένος τελικά ο Blackman. Μεταφέρει το παιχνίδι από την άλλη πλευρά με τον Magic και το foul τελικά. Ενώ βλέπουμε μερικά στιγμιότυπα από τις εξέδρες. 48-137 η μεγάλη μάχη στα τελευταία δευτερόλεπτα και έχουμε ένα time out, επιτρέπεται βεβαίως και αυτό από τον κανονισμό, ενώ παίζεται το παιχνίδι πάνω στη φάση να γίνει το time out. Τελευταίες οδηγίες από τους δύο προπονητές. 33 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. 138-137. Chambers για τον Rolando Blackman που έχει μπροστά του τον McHale. Ξεφεύγει με προσποιήσεις και τελικά κερδίζει το foul ο Παναμέζος. Και μην νομίζετε ότι εδώ ο Magic Johnson τα βάζει με τον Blackman, απλώς με τις φωνές προσπαθεί να τον ενθαρρύνει για να ευστοχίσει στις βολές. Τον το πάρει με τον τρόπο του βέβαια
του Magic. 8 στις 9 βολές μέχρι τώρα. Ο Παναμέζος, ο πρώην Παναμέζος μάλλον, γιατί είναι πλέον Αμερικανός υπήκοος. Και νέο time out. ...23 πόντι και 4 rebound από τον Ρολάντο Μπλάκμαν. Ημικάθισμα, σουτ. Θα αποτύχει το rebound ο Μακχέιλ. 21 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Οι δύο ομάδες είναι ισόπαλες. 138-138. Τόμας προσπαθούν να γίνουν τα screen εκεί, να απελευθερωθεί ίσως ο Μπέρντ για να κάνει το σουτ. Τόμας κόβει καθαρά ο Ακίμ. Το σουτ του Μακχέιλ. Και καταπληκτικό follow πάνω το σουτ στο άστοχο σουτ του Μακχέιλ. Από τον Μόουζες, που δίνει τη λύση 3 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος, με ένα καλάθι που δίνει το προβάδισμα στην ομάδα της Ανατολής με 140-138. Θα ξαναδούμε τη φάση. Η προσπάθεια του Τόμας. Κόβει ο Ακίμ. Μακχέιλ, που για να προλάβει θα κάνει αμέσως το σουτ χωρίς να βλέπει, και έρχεται εκεί στη διεκδίκησή του με τον Ακίμ. Ο Μόουζες μαλώνει να πετύχει το καλάθι. Από άλλη κάμερα. Ο Μακχέιλ θα σουτάρει αμέσως σε ένα τυφλό, θα λέγαμε, σουτ. Και ένα εκπληκτικό follow από τον Μαλόν στον αέρα, που δίνει με αυτό το καλάθι το προβάδισμα στην ομάδα του στην Ανατολή με 140-138. Τώρα βέβαια είναι η ώρα της κρίσεως για τους δύο προπονητές και κυρίως για τον Casey Jones, ενώ εμείς βλέπουμε τον Pat Riley να σχεδιάζει την κομπίνα. Το πώς δηλαδή περιμένει να επιτεθεί η αντίπαλη ομάδα για να μαρκάρει τα ατού. Πώς θα επιτεθεί η δική του ομάδα. Είναι σίγουρο ότι σε 3 δευτερόλεπτα, Βασίλη, θα πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτικοί αν θέλουν να πετύχουν κάτι ή τις Δύσεις. Και αντίστοιχα η Ανατολή, έχοντας την νίκη σχεδόν μέσα στα χέρια της, πώς θα την κρατήσει. 140-138 λοιπόν υπέρ της Ανατολής, 3 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Walter Davis. Blackman θα κάνει την τελευταία επίθεση και θα κερδίσει το φάουλ από τον Τόμας ακριβώς στην εκπνοή του χρόνου. Και ενώ το χρονόμετρο έχει μηδενιστεί στην εκπνοή του αγώνα, εδώ βλέπουμε και τον Rick Barry, έναν παλιό μεγάλο άσο του NBA στο Σαν Φραντζίσκο. Ήταν καλύτερος παίκτης του All-Star Game του 1967. Ξανά η προσπάθεια, το φάουλ από τον Τόμας πάνω στον Blackman, και στα χέρια λοιπόν του Ρολάντο Blackman βρίσκεται η τύχη του παιχνιδιού. Αν δηλαδή η Δύση θα καταφέρει να ισοφαρίσει ή αν η Ανατολή θα κερδίσει το παιχνίδι. 140-139 μειώνει ο Blackman. Παρατήρησε, Βασίλη, το Magic πόσο προσπαθεί να τον... Το βιολί του Magic Johnson. Δέκα στις 12 βολές ο Blackman. Μία βολή ακόμα για την 5 παράταση. Και ναι, είναι γεγονός, οι δύο ομάδες θα λύσουν πλέον τις διαφορές τους ειρηνικά στην παράταση. 140-140 το σκορ στην κανονική διάρκεια του αγώνα, ενώ ο Τζούλιος φαίνεται ότι δεν το πιστεύει. Βρήκε την ψυχραιμία ο Ρολάντο Blackman, κάτι λέει τώρα. Υποθέτουμε ότι θα λέει ναι, μπήκε. Βρήκε λοιπόν την ψυχραιμία να ισοφαρίσει ακριβώς στην εκπνοή του χρόνου. Θα αρχίσει η παράταση, ο Worthy για την Δύση. Και το καλάθι από τον Blackman, που έχει αναλάβει πρωταγωνιστικό ρόλο στην ομάδα του. 140-142 υπέρ της Δύσης. Τόμας αλλάζει με τον Larry Bird. Πάλι Τόμας για τον Μαλόν. Κλείνει ο Ακίμ, αλλά ο Μαλόν θα καταφέρει να κάνει την επίθεση χωρίς όμως να βρει το στόχο. Magic. Η ωραία σύσπαση στον Worthy, ένα νέο κάρφωμα από τον παίκτη του Los Angeles. Τη γνωστή εικόνα, πάσα assist του Magic και κάρφωμα του Worthy. Κάτι ξέρουν παραπάνω βέβαια αυτοί οι δύο, αφού παίζουν τόσα χρόνια μαζί.
Έξοχη πάσα και από τον Τόμας, θα κερδίσει το φάουλ ο Λάρι Μπέρντ. Τον βλέπουμε εδώ. Ο άσος της Βοστόνης. Ο οποίος παρόλο που δεν φάνηκε σχεδόν καθόλου σήμερα, τουλάχιστον στα στιγμιότυπα που είδαμε, έχει πετύχει μέχρι στιγμή 18 πόντους, Βασίλη. Στη θέση του Τζαμπάρ, στη θέση του Ολάτζον, ο Τζαμπάρ. Και ο Λάρι Μπέρντ, έτοιμος για τις ελεύθερες βολές. Σουτάρει πάνω από 90% στις ελεύθερες βολές ο Λάρι Μπέρντ και από τους πιο εύστοχους στο NBA. 144-142 υπέρ της Δύσης που προσπαθεί να κάνει την έκπληξη. Chambers. Πολύ όμορφο follow από το Chambers. Χειροκροτάει ο Ακίμ στον πάγκο. 142-146. Υπενθυμίζουμε ότι η παράδοση, όπως είπαμε και προηγουμένως, ευνοεί σαφώς την ομάδα της Ανατολής. Τόμας. Παίζει με τον Μαλόουν. Τζόρνταν. Χωρίς τύχη το σουτ, μάχεται και κερδίζει το rebound και το foul από τον Τζαμπάρ. Ο Μπέρντ, ενώ ξαναβλέπουμε μια προηγούμενη φάση με την προσπάθεια του Magic και το ωραίο follow του Chambers. Ο Larry Bird πάλι στις ελεύθερες βολές από το foul του Τζαμπάρ. Και ο Dominic Wilkins, Magic Johnson και ο Larry Bird. 144-146 υπέρ της Δύσης, 3,5 λεπτά πριν από το τέλος. Magic, το σουτ αμέσως από τον Blackman και ο Riley, ανέκφραστος. Jordan. Νέα προσπάθεια. Το follow και το καλάθι από τον Moses Malone που έχει μια επιβλητική παρουσία σε αυτό το παιχνίδι. 146-148. Magic εναντίον Isaiah. Τζαμπάρι, φιλική ραβέρσα. Διεκδίκηση και τελικά ο διαιτητής θεωρεί ότι η μπάλα είναι για τη Δύση. Είχε βγει δηλαδή όταν την πήρε ο Bird και έχει δώσει φάουλ. Chambers, ένα νέο καλάθι. «146-150» και διορθώνουμε βέβαια, δεν δόθηκε φάουλ προηγουμένως, απλώς η μπάλα έχει βγει out. Ο Έρβιν που ετοιμάζεται να επανέλθει. Ο Μαχέλ στον πάγκο και η επίθεση για την Ανατολή με τον Τζόρνταν. Έγινε το screen από τον Έρβιν. Μπέρντ. Σου 3 πόντων. Airball που λένε, η μπάλα δεν ακούμπησε στο στεφάνι ούτε στο ταμπλό. Και εδώ πάνω στη διεκδίκηση ο Moses Malone θα πέσει κάτω. Καθώς ο Τζαμπάρ προσπάθησε να κρατήσει την μπάλα. Ξανά η φάση, το σουτ. Malone που κερδίζει την μπάλα. Το κόψιμο από τον Τζαμπάρ. Και μάλλον η θεατρική παράσταση από τον Moses Malone. Blackman για τον Τζαμπάρ. Ένα ωραίο καλάθι από τον γερόλικο του NBA. Κι όμως αυτός ο κύριος είναι 40 χρονών. Άλλοι στην ηλικία του δυσκολεύονται να ανέβουν μια σκάλα. Έχουν προβλήματα αναπνοής, τρέχουν στα νοσοκομεία κάθε τόσο. Κι όμως αυτός παίζει, και όχι απλώς παίζει, είναι πρωταγωνιστής της πρωταθλήτριας ομάδας του NBA.
Malone για τον Irving. Το shoot και το καλάθι μπροστά στον Magic. 148-152, διατηρεί το προβάδισμα η Δύση. Magic Johnson για τον Jabbar. Θα κάνει τη γνωστή του κίνηση, το ραβερσέ σου. Η Δύση και πάλι στην επίθεση με τον Blackman, με τον Magic Johnson. Το σουτ του Chambers. Έρχεται ο Jabbar και τελικά το καλάθι από τον Worthy. Ένα πολύ αποφασιστικό καλάθι στο σημείο αυτού του παιχνιδιού. Και παίρνει το προβάδισμα με διαφορά 6 πόντων η Δύση. Προσπάθησε να κλέψει εκεί την μπάλα ο Blackman. Ο Πέρις στον πάγκο. Και όπως βλέπουμε από την ένδειξη, είναι το μεγαλύτερο σκορ στην ιστορία του All Star. Αυτό που υπάρχει μέχρι στιγμής. Ένα ακριβώς λεπτό πριν από το τέλος. Η Δύση στην επίθεση με τον Magic. Το screen από τον Chambers. Το shoot από τον playmaker της Δύσης. Και τελικά η μπάλα είναι για τη Δύση, σαφώς, αφού δεν κατάφερε να τη συγκρατήσει ο Malone. Ενθουσιάζεται ο Ακίμ, καθώς η Δύση έχει μια πρώτη τάξης ευκαιρία να κερδίσει το παιχνίδι. Magic με αντίπαλο τον Jordan. Η πάσα τελικά για τον Blackman. Bird στο rebound. Dominique Wilkins. Έχει γίνει προηγουμένως το foul. 21 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Εδώ ο ακροβάτης των Atlanta Hawks, ο Dominique Wilkins, ήταν πρώτο σκόρερ του NBA το 1985. Έχει πετύχει μέχρι τώρα 9 πόντους και έχει πάρει 5 rebound. Jabbar 149-154. Η μπάλα πάλι για τη Δύση, που έχει μια διαφορά 5 πόντων και από ό,τι φαίνεται είναι ικανή να την κρατήσει. Magic, μια φαντεζή προσπάθεια, θα ξεφύγει από το double team που πήγαινε να γίνει εκεί από τους παίκτες Ανατολής. Ο Magic σηκώνει τα χέρια του, τον μιμείται και ο Ρολάντο Blackman. 5 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Εδώ να ξεκινήσει το πανηγύρι. Κύριοι, μπορείτε να χειροκροτήσετε, λέει ο Magic, που ενθουσιάζεται. Τον βλέπουμε εδώ. Θα έλεγα ότι του χρειαζόταν πάρα πολύ αυτή η νίκη του Magic, γιατί στα τελευταία 6-7 χρόνια ο Βασίλη δεν την έχει γευτεί πρωταθλητικά στο All Star Game. Ο Larry Bird θα πετάξει ψηλά την μπάλα. Στο σημείο αυτό το παιχνίδι τελειώνει και βρίσκει νικήτρια την ομάδα της Δύσης με 154-149, που είναι το μεγαλύτερο σε έκταση σκορ στην ιστορία, στην 37χρονη ιστορία των All Star Game. Και αυτός ήταν ο πολυτιμότερος παίκτης του 37ου All Star Game. Δευτερόλεπτα πριν τη λήξη. Και για να δούμε πώς θα εξελιχθεί το μέχρι στιγμής αμφίροπο αυτό παιχνίδι, το 7ο της ημιτελικής σειράς στην Ανατολή. Τις βολές προηγουμένως, 8-116 τελικό σκορ. Αυτά όμως και απόψε, την άλλη εβδομάδα, την άλλη Δευτέρα θα είμαστε και πάλι. Δηλαδή από δημοψήφισμα επιλέγονται από τους δύο προπονητές. Εδώ ο Τζόε Μπάρι Κάρολ, ένας γνώριμός μας από την Ευρώπη, έχει παίξει στην Ιταλική Σύμμαχ του Μιλάνου, με την οποία κέρδισε το κύπελο Κόρατς το 1984. Τον βλέπουμε εδώ με τη φανέλα των Golden State Warriors.
και η είδηση από αμερικάνικη εφημερίδα